Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο αυτού εδώ του καναλιού. Καλησπέρα μάγκες, κάποιοι από εσάς μου στείλατε αυτό το βίντεο για να το σχολιάσω και όντως υπάρχουν πράγματα να πούμε. Πριν αρχίσουμε όμως, θέλω να πω δύο κουβέντες σε αυτούς που λένε ότι η Συνατζάκη δεν θα έπρεπε να μιλάει για τέτοια θέματα επειδή είναι στο δέστε τους και έχει μια οικονομική άνεση. Μπράβο ρε μάγκες, το ξεσκεπάσατε πάλι το πιόνι της παγκοσμιοποίησης. Είστε πολύ σκεπτόμενοι, αλλά πάνω απ' όλα πολύ πρωτότυποι. Το ότι η Συνατζάκη είναι στο δέστε τους δεν έχει καμία σχέση με το ότι εκφράζει μια άποψη. Αν ήταν έτσι, εγώ θα έπρεπε να ασχολούμαι μόνο με την μπάλα. Στους υπόλοιπους που χρησιμοποιούν την οικονομική της κατάσταση ως απάντηση στο βίντεο της, έχω να πω πως τελευταία φορά που τσέκαρα, η Συνατζάκη δεν κυκλοφορούσε με 4 φουσκωτούς στο δρόμο, οπότε αντιμετωπίζει ακριβώς τους ίδιους κινδύνους που αντιμετωπίζει μια καθημερινή γυναίκα. Το ότι έτυχε να έχει κάποια χρήματα παραπάνω σίγουρα δεν είναι κάτι το κακό. Η φτώχεια μάγκες δεν είναι καλό πράγμα. Και όσοι θεωρούν πως μια κακή οικονομική κατάσταση τους δίνει bonus oppression points για να μιλήσουν για ένα κοινωνικό ζήτημα, δεν διαφέρουν σε τίποτα από τις φεμινίστριες που κράζουμε σε άλλα βίντεο. Έχοντας αυτά στο μυαλό, πριν καν ξεκινήσω να σχολιάζω, έχω να σας πω ότι σε μια αντιπαράθεση, το να χρησιμοποιείς τη δουλειά και την οικονομική άνεση του συνομιλητή ως αντίλογο, μάλλον σημαίνει πως τα επιχειρήματά σου δεν είναι και τόσο δυνατά. Πάμε λοιπόν να ακούσουμε τη Συνατζάκη να μας μιλάει για φλέγοντα ζητήματα της επικαιρότητας, όπως η γκέι και το προσφυγικό, με αφορμή κάποια mail που τους έστειλα. Έγιναν και 2-3 έτσι συγκυριακά πράγματα. Το ένα είχε να κάνει με τις δηλώσεις του Γεράσιμου Γιακουμάτου για το πώς η ομοφυλοφιλία είναι μία κολλητική αρρώστια. Όπου καταλαβαίνεις ότι κάποιος προσπαθεί να σου μπουκώσει την ιδεολογία του όταν χρησιμοποιεί ένα ακραίο παράδειγμα το οποίο έχει ήδη δεχτεί κατακραυγή από όλη την κοινή γνώμη. Και το άλλο ήταν ένα ρεπορτάζ που είδα από την εκπομπή Ατέριαστη. Ομοφυλόφιλος ή Τζογαδόρος? Ομοφυλόφιλος όχι, Τζογαδόρος κάτι λέει. Αυτό ακριβώς εννοώ. Δεν αντιλέγω στο ότι αυτές οι απόψεις είναι το λιγότερο συχαμένες, αλλά δες η γιαγιά. Πόση ζωή είναι τισμένη? 5? 6? Μέρες? Τι περιμένεις να ακούσεις από μια γενιά που μεγάλωσε στην εποχή όπου η ομοφυλοφιλία θεωρούταν αρρώστια? Αυτή η γενιά δεν έχει πάνω από 10 χρόνια ζωής. Και σύντομα θα δώσει τη σκητάλη στην επόμενη γενιά. Μια γενιά η οποία υποστηρίζει το σύμφωνο συμβίωσης κατά 70% και τον ομοφυλικό γάμο κατά 56%. Ομοφοβικοί παράφρονες πάντα θα υπάρχουν. Είναι όμως αρκετοί για να πούμε ότι έχουμε πρόβλημα στην Ελλάδα. Πάμε όμως λίγο στα mail που τις έστειλαν κάποια άτομα. Ο συγκεκριμένος φίλος που μου έχει στείλει το μήνυμα αυτό ζει σε νησί, δεν θα σας πω σε ποιο νησί. Ήδη έχω ένα κακό προαίσθημα. Μου γράφει ότι έχω καταλάβει ότι μου αρέσουν τα αγόρια και τα κορίτσια, αλλά πιο πολύ τα αγόρια. Και όσο να είναι, μην ξεχνάς ότι εδώ είναι νησί και δεν τα πολύ σηκώνουν αυτά. Μένω στην πόλη, δεν μένω σε κάποιο χωριό. Γιατί αν έμενα σε κάποιο χωριό και ήμουν γκέι, τώρα δεν θα ζούσα. Holy shit, πες μου λίγο την τελευταία φορά που κάποιος σκοτώθηκε στην Ελλάδα λόγω της σεξουαλικής του προτίμησης. Ζώντας λοιπόν και εγώ σε ένα νησί με αρκετά συντηρητικό κόσμο, έχω να σου πω πολύ απλά ότι δεν ενδιαφέρει κανέναν. Μπορείς να κάνεις ό,τι θες, μπορείς να πάρεις το αγόρι σου και να περπατάτε χέρι-χέρι στο δρόμο και το μόνο που θα αντιμετωπίσεις θα είναι τα βλέμματα του κόσμου. Και δεν μπορείς να το απαγορέψεις αυτό στον κόσμο. Είναι δικαίωμά σου να βγαίνεις έξω με το αγόρι σου και δικαίωμά μου να σε κοιτάξω περίεργα και να γελάσω όσο δεν χρησιμοποιώ βία εναντίον σου. Πάμε και στο άλλο mail από μια κοπέλα η οποία τα έχει με μια άλλη κοπέλα για 6 χρόνια και δεν το έχει πει σε κανέναν. Έλεγες σε ένα προηγούμενο σου βίντεο, μου γράφει, ότι δεν χρειάζεται να δηλώνουμε τη σεξουαλική μας ταυτότητα και όντως δεν χρειάζεται. Ο κόσμος είναι πολύ κακός όταν καταλαβαίνει, όταν μυρίζεται αληθινή ευτυχία, έτσι αισθάνομαι. Και ενώ ήδη έχω κάποιες ενστάσεις, συνεχίζουμε. Είναι στιγμές που θέλουμε να μιλήσουμε γι' αυτό, αλλά κανείς δεν είναι έτοιμος να το ακούσει. Και ξέρεις κάτι, ίσως και να μην χρειάζεται. Γιατί προτιμούμε στον κόσμο αυτό να ακούμε για δυστυχισμένες φυσιολογικές σχέσεις παρά για ευτυχισμένες αφύσικες σχέσεις. Σοβαρά τώρα. Κάντε λίγο ένα πείραμα. Φανταστείτε ότι μένετε σε μια πολυκατοικία. Ο διπλανός σας είναι γκέι και φέρνει το αγόρι του κάθε βράδυ χωρίς να ενοχλεί κανέναν. Ο από κάτω σας απατά τη γυναίκα του και πολλές φορές τη δέρνει μπροστά στο παιδί τους. Σε ποια από τις δύο περιπτώσεις θα φωνάζετε την αστυνομία? Στα λόγια μου έρχεστε. Κοιτάξτε να δείτε τι παίζει στον πλανήτη αυτή τη στιγμή. Υπάρχει πάρα πολύ μίσος. Συμφωνώ. Υπάρχει πάρα πολύ μίσος. Σε Ισλαμικές χώρες, όπου το σεξ εκτός γάμου συνεπάγεται θάνατο για τη γυναίκα, υπάρχει πάρα πολύ μίσος σε χώρες όπως το Κατάρ, όπου άνθρωποι πουλούνται ως σκλάβοι και έχουν λιγότερη αξία από ένα κομμωδίνο. Προφανώς και υπάρχει πόλεμος και προφανώς και υπάρχουν τρομοκράτες και προφανώς και υπάρχουν ISIS και προφανώς. Αυτό δεν σημαίνει ότι όλοι οι μουσουλμάνοι είναι κακοί. Δεν είπε κανείς κάτι τέτοιο. Όταν όμως έχουμε να κάνουμε με μια θρησκεία η οποία ενθαρρύνει τη βία και τον ρατσισμό, οφείλουμε να έχουμε λίγο παραπάνω το νου μας. Δεν μπορώ να πιστέψω ότι είμαστε στο 2017 και χρειάζεται να εξηγήσω σε κάποιον
που με βλέπει αυτή την ώρα και μπορεί ήδη να έχει αρχίσει να πληκτρολογεί ένα μήνυμα από κάτω που να λέει κάτι του στυλ ψόφα. Γιατί θεωρείς πως όλα όσα έχεις πει μέχρι τώρα είναι ολόσωστα και το μοναδικό αντεπιχείρημα που έχει κάποιος να πει είναι το ψόφα. Δεν μπορούμε με τίποτα να συνειδητοποιήσουμε ότι εγώ από έναν γκέι ή από έναν Αλβανό ή από έναν μουσουλμάνο ή από έναν μαύρο ή από έναν άνθρωπο που έχει χάσει το πόδι του. Για πάμε να δούμε λίγο τι είπε. Ο γκέι είναι σεξουαλική προτίμηση. Ο Αλβανός είναι εθνικότητα. Ο μαύρος είναι φυλή. Ο ακροτηριασμένος είναι αναπηρία. Το Ισλάμ δεν είναι τίποτα από όλα αυτά όμως. Δεν έχει να κάνει το χρώμα του δέρματός σου, ούτε η καταγωγή σου, όσο δεν έχεις κατά στο κεφάλι σου. Πώς γίνεται να είναι 2017 και να πρέπει να εξηγήσουν ότι δεν έχει κανένας το δικαίωμα να δείχνει κάποιον με το δάχτυλο. Το να χρησιμοποιούμε την τωρινή χρονιά είναι το last resort όταν ξεμένουμε από επιχειρήματα. Και ναι, στην ίδια δημοκρατική κοινωνία, όπου ένας ομοφυλόφιλος έχει κάθε δικαίωμα να φιλιέται με το αγόρι του στο δρόμο, έχω και εγώ το δικαίωμα να τον δείξω όπως λες με το δάχτυλο και να γελάσω. Έχω πάρα πολλούς φίλους που ζήσανε την παιδική τους ηλικία στην επαρχία ή σε κάποιο περιβάλλον που ήταν εχθρικό απέναντι στις προσωπικές τους επιλογές. Αφού λοιπόν έχεις τέτοιους φίλους, γιατί υπερασπίζεσαι τους μουσουλμάνους που τους θέλουν νεκρούς? Για την επαρχία δεν θα τους σχολιάσω καν. Απλά να ξέρετε ότι δεν είσαστε εσείς οι παράλογοι, οι μη φυσιολογικοί. Δεν έχετε εσείς το πρόβλημα. Αν κάποιος έχει πρόβλημα, είναι αυτός που καλλιεργεί το μίσος. Αυτό ίσως να είναι μία από τις πιο καταστροφικές συμβουλές που μπορεί να δώσει κάποιος σε ένα ομοφυλόφιλο άτομο. Η ομοφυλοφιλία είναι το ίδιο πράγμα με την ετεροφιλία. Σεξουαλική προτίμηση. Τίποτα περισσότερο, τίποτα λιγότερο. Δεν μπορείς λοιπόν να μιλάς εκ μέρους του κάθε ομοφυλόφιλου. Δεν ξέρεις τι χαρακτήρας είναι ξεχωριστά ο καθένας. Και με αυτόν τον τρόπο δεν βοηθάς. Όχι, μια διαφορετική σεξουαλική προτίμηση δεν σε κάνει πιο δυνατό ούτε καλύτερο άνθρωπο από όλους τους υπόλοιπους. Αν θέλουμε κάποια στιγμή να αντιμετωπίζεται η ομοφυλοφιλία ως κάτι φυσιολογικό, πρέπει να σταματήσουμε να χαϊδεύουμε αυτιά. Όταν έχεις τόσο μίσος, όταν είσαι ρατσιστής, όταν είσαι ομοφοβικός, δεν γίνεται να είσαι ένας φιλέσπλαχνος πατέρας. Όπα, μιλάς για ανθρώπους οι οποίοι, ξαναλέω, μεγάλωσαν θεωρώντας την ομοφυλοφιλία ως αρρώστια. Ναι, είναι λάθος άποψη η ομοφοβία. Ναι, πρέπει να αντιμετωπίζεται με επιχειρήματα, αλλά δεν γίνεται να κυρώνεις κάποιον ως άνθρωπο και ως πατέρα επειδή τόλμησε να έχει μια διαφορετική άποψη από σένα. Γιατί νιώθεις ότι ο πόλεμος δεν μπορεί να χτυπήσει τη δική σου πόρτα, γιατί δεν καταλαβαίνεις ότι θα μπορούσε να. Ότι 3 χρόνια πριν αυτοί οι άνθρωποι πηγαίναν στη δουλειά τους ή πηγαίναν στο σχολείο τους και μετά απλά έγινε ένας πόλεμος. Ας της εξηγήσει κάποιος ότι από τους πρόσφυγες που ήρθαν στην Ελλάδα τον περασμένο χρόνο, μόνο ένα μικρό ποσοστό είναι από τη Συρία, ενώ οι υπόλοιποι προέρχονται από χώρες όπου δεν υπάρχει πόλεμος. Και ενώ είμαι και εγώ πολύ ευαίσθητος στο θέμα των παιδιών, δες και αυτό. Από ό,τι φαίνεται, η πλειοψηφία των κακόμοιρων των παιδιών που ήρθαν εδώ για ένα καλύτερο μέλλον είναι ενήλικοι άντρες. Το μίσος είναι μίσος. Δεν μπορεί να λες, εγώ δεν έχω πρόβλημα με τους ομοφυλόφιλους, αλλά αν ο άλλος, ας πούμε, είναι Αλβανός ή Μουσουλμάνος ή Μαύρος. Ξαναπάμε πάλι. Η λέξη ρατσισμός προέρχεται από την αγγλική λέξη race που σημαίνει φυλή. Το Ισλάμ δεν είναι φυλή. Είναι μια βίαιη θρησκεία η οποία ευθύνεται για το θάνατο χιλιάδων αθώων κάθε χρόνο. Πρέπει να μειώσουμε το μίσος, την αιμονή με τις ταμπέλες και το φόβο. Συμφωνώ μαζί σου σε αυτό. Για να γίνει όμως αυτό, πρέπει να αντιμετωπίζουμε τις καταστάσεις βασιζόμενοι στη λογική. Πώς ζεις με όλη αυτή την αγνωμοσύνη, την αχαριστία, θεωρώντας δεδομένα αυτά τα δώρα που σου φέρνει η ζωή καθημερινά? Σοβαρά, στην Ελλάδα των αυτοκτονιών το λες αυτό? Στην Ελλάδα που Έλληνες και μετανάστες ψάχνουν παρέα στα σκουπίδια για μια μπουκιά φαγητό? Όλοι οι κάτοικοι του νησιού φταίνε. Αν αυτός ο άνθρωπος δεν μπορεί να μιλήσει, αν αυτό το παιδί δεν μπορεί να μιλήσει για τη σεξουαλικότητά του. Πολύ ωραία δήλωση. Ειδικά αν λάβουμε υπόψη μας ότι πριν από περίπου μισό λεπτό μας έλεγες ότι δεν είναι όλοι οι μουσουλμάνοι κακοί. Αν το πάμε έτσι, όλοι οι μουσουλμάνοι φταίνε για το ISIS. Γιατί μην ξεχνάς ότι για κάθε τζιχαντιστή που φωνάζει Αλάχου Ακμπάρ και ανατινάζεται, υπάρχει και ένα τεράστιο ποσοστό του μουσουλμανικού κόσμου από πίσω που τον υποστηρίζει. Και αυτό το ποσοστό δεν βρίσκεται στη Μέση Ανατολή. Βρίσκεται δίπλα μας. Γιατί φοβάσαι τόσο πολύ? Γιατί άραγε? Ναι. Τελικά έχεις δίκιο. Αυτά ήθελα να πω. Και κάπου εδώ τελειώνει αυτό το βίντεο. Εδώ κάπου να πω ότι δεν έχω κανένα θέμα με τη Σινατζάκη, ίσα ίσα που θεωρώ πως είναι ένα διαμάντι μέσα σκατά που ονομάζεται ελληνική showbiz. Αλλά επίτρεψέ μου μια φορά και εμένα να με πιάσει το παράπονο. Για να γίνει αυτό το βίντεο που βλέπεις τώρα στην οθόνη σου, χρειάστηκαν πολλές ώρες δουλειάς μόνος μου μαζί με την κοπέλα μου, να ψάξω να βρω έρευνες και στοιχεία, να πω αυτά που θέλω χωρίς να παρεξηγηθώ, να κάνω το μοντάζ για να βλέπετε το βίντεο και άλλα πράγματα. Και έχω 400 εγγραφές.
Η Σινατσάκη, που είναι στην τηλεόραση, επηρεάζει τόσο κόσμο και έχει 100.000 εγγραφές, πιστεύω θα μπορούσε να είχε ψαχτεί λίγο καλύτερα πριν κάνει ένα τέτοιο βίντεο. Και ξέρετε γιατί? Από τον τίτλο του βίντεο και μόνο ακυρώνεται. Οι μουσουλμάνοι είναι αντίθετοι στους γκέι. Σε πολλές Ισλαμικές χώρες το να είσαι γκέι τιμωρείται από μαστίγωμα και δημόσιο λιθοβολισμό, και αυτό το πράγμα δεν θα αργήσει να έρθει και εδώ στην Ελλάδα, αν τα αφήσουμε ανεξέλεγκτο. Θα μπορούσα να αναφερθώ στη σφαγή στο γκέι κλαμπ της Αμερικής, αλλά προτιμώ να αναφερθώ σε πράγματα που γίνονται δίπλα μας, σε ευρωπαϊκές χώρες, όπου έχουμε αποκομμένες Ισλαμικές κοινότητες που ουσιαστικά λειτουργούν σαν κράτος μέσα στο κράτος φιλοξενίας τους. Έχουν ως βάση τον Ισλαμικό νόμο, θεσπίζουν δικούς τους κανόνες, αν η αστυνομία πλησιάσει, τους αποθούν πετώντας τους πέτρες και κάνουν σάρια patrols, όπου βγαίνουν στο δρόμο και παρενοχλούν οποιοδήποτε άτομο δεν συμβαδίζει με αυτό που έχουν αυτοί ως σωστό για τον Αλλάχ. Όπως και να έχει, ξέρω πως κάποιοι θα διαφωνήσετε με αυτά που είπα. Είστε ελεύθεροι να πείτε ό,τι σας απασχολεί κάτω στα σχόλια. Αυτά από μένα, μάγκες, καλά να περνάτε. Αν σας άρεσε το βίντεο, μην ξεχάσετε να κάνετε μια εγγραφή στο κανάλι, το νου σας και see you next time. Μαρία Σινατσάκη, πόσο ωραία είσαι! One week they love me, next week they hate it. Maybe it's the name,